επέλεξα να δώσω το πάρω τη Ισπανία το κράτος και τελικό που μίλησε μάλιστα στα ελληνικά του συνέδριο, τέτοια λακτά έχουν και όλη η Ρουμανία, όλη η Βουλγαρία, η Σερβία, η Μικρά Ασία δεν το συζητάμε, και στην Ελλάδα τους έρχεται από το Κιλικής επάνω, ο Όμηρος, 2003, πολύ γνωστό ότι όλο το Άγιο Όρος, 4 από τα 20 μοναστήρια έχουν αρχαίους Έλληνες, με τη δική του. Και εδώ είναι το πιο σημαντικό σημείο γιατί είναι η μετάβαση από την Βυζαντινή ιστορία στην Ενετοκρατία. Καλησπέρα σας και από μένα. Ερχόμαστε από τη Χίο. Ο σύλλογος μας, ο Μύρου Νόστος, ο πρόεδρος εδώ, ο κ. Μίχος, στο Διοικητικό Συμβούλιο. Με μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκα στο κάλεσμα αυτής της πραγματικά ψυχολογικής βραδιάς. Ως υπεύθυνος θεατρικών και καλλιτεχνικών δράσεων του Συλλόγου, επομίστηκα το δύσκολο έργο να αποδώσουμε ένα αγαπημένο κομμάτι. Νομίζω είναι περιττά τα λόγια της παρουσίασης του κομματιού στο έδαφος που είπε ο πολύ ποιητικός από μένα πατέρας Αδόνιος. Είναι ένα συγκλονιστικό κομμάτι, θα πω, από την συνάντηση του Έκτορα με την Ανδρομάχη. Πραγματικά ένας ύμνος στην οικογένεια, στο καθήκον απέναντι στην πατρίδα και απέναντι στην οικογένεια. Αυτό το διάλογο λοιπόν το Έκτορα με την Ανδρομάχη θα διαβάσουμε. Να ευχαριστήσω την καλή συνάδελφο την Ελένη Τζιόλη από εδώ, από τα Χανιά, από την Κρήτη, που συνεργαζόμαστε με άλλες θεατρικές δράσεις ανά την Ελλάδα, που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα, την έχουμε μαζί σήμερα. Θα διαβάσουμε το απόσπασμα που θα ακολουθήσει. Θα μας δώσετε λίγο χρόνο να ετοιμάσουμε τα ιστορικά μας και ξεκινάμε αμέσως. Αν την πούστη νίκη τρανή των Αχαιών και συντριμμός των Τρώων. Κι ως φρενιασμένη θα φτάσε στα τείχη τώρα εκείνη και έχει σημάδι συντροφός το βρέφος στην αγκάλη. Ποιος το άκουσε, επετάχθη ευθύς ο Έκτορ. Κάποτε λίγο σταματά στο φτωχικό μου και κοιτά. Γεια σας, τι κάνετε? Κάποτε θα έρθουν γνωσικοί. Πριν από 4 περίπου μήνες, ο συνδετικός κρίκος αυτής της συνδιοργάνωσης
με τον σύλλογο εδώ πέρα Φροντίδας Μητρότητας Παναγία Παντάνασα, η Σόφη Κώτη, την οποία την ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Μου είπε ότι υπάρχει αυτή η σκέψη και επειδή αυτή συνδέεται με τον Όμηρο και ο σύλλογός μας, ο Μύρου Νόστος, συνδέεται με τον Όμηρο, αμέσως αποδεχτήκαμε την πρόσκλησή σας να έρθουμε εδώ. Να έρθουμε στο όμορφο Λασίθι και να γίνει αυτή η πολύ όμορφη παράσταση που όλοι είδατε. Πραγματικά μια παντεσία από όλες τις πλευρές και πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές. Να ευχαριστήσω τον Μιχάλη Τζαγκυράκη καταρχάς, γιατί ήταν ο πρώτος που γνώρισα. Και όλο αυτό το διάστημα μιλούσαμε για να μπορέσουμε να οργανώσουμε αυτό εδώ. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω πολύ γρήγορα τον Μετοχιανάκη τον Δημήτρη, τον πρόεδρο του Συλλόγου, την κυρία Μαρία Φάλη, την γραμματέα, και επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Αντώνιο Μπιλάλη, σεβαστή πατέρα του, ο οποίος πραγματικά έκανε μια καταπληκτική εισήγηση και νομίζω ότι πήραμε πολλά πράγματα και μάθαμε και εμείς ως Ιώτες πολλά πράγματα που δεν τα ξέραμε για το νησί μας. Πραγματικά σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Μιας και έχει ηχείο στο μικρόφωνο, κύριε Νίκο, μην φεύγετε από τη σκηνή. Παρακαλούμε την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού που είναι εδώ.